Για μας έπαθε ο απαθής δεσπότης, Όσιος Εφραίμ ο Σύρος. Ας φοβηθούμε, αδελφοί, έχοντες πάντοτε μπροστά στα μάτια μας τα πάθη του Σωτήρα. Ας μελετούμε πάντοτε τα παθήματά του, διότι για μας έπαθε ο απαθής δεσπότης. Για μας σταυρώθηκε ο μόνος αναμάτητος. Τι θα ανταποδώσουμε εμείς για αυτά, αδελφοί? Ας προσέξουμε λοιπόν τους εαυτούς μας και ας μην αρνηθούμε τα παθήματά του. Πλησιάστε όλοι, παιδιά της Εκκλησίας, εσείς που αγοραστήκατε με το πολύτιμο και Άγιο αίμα του αχράντου δεσπότη. Ελάτε, ας μελετήσουμε τα παθήματά του με δάκρυα και στεναγμούς, έχοντας στο νου μας το φόβο, μελετώντας με τρόμο, λέγοντας στους εαυτούς μας, ο Χριστός, ο Σωτήρας μας, παραδόθηκε στο θάνατο για μας, τους ασεβείς. Ενόησε, αδελφέ, τι είναι αυτό που ακούς? Ο Υιός του Υψίστου, που είναι Θεός αναμάρτητος, παραδόθηκε για σένα. Άνοιξε την καρδιά σου, ενόησε καλά τα παθήματά του και λέγε στον εαυτό σου. Ο αναμάρτητος Θεός σήμερα παραδόθηκε, σήμερα περιπέχθηκε, σήμερα χλεβάστηκε, σήμερα ραπίστηκε, σήμερα μαστιγώθηκε, σήμερα φόρεσε στεφάνι από αγκάθια, σήμερα σταυρώθηκε ο ουράνιος αμνός. Θα τρομάξει η καρδιά σου, θα φρίξει η ψυχή σου. Χύσε δάκρυα κάθε μέρα σε αυτή τη μελέτη των παθημάτων του Δεσπότη. Γίνονται γλυκά τα δάκρυα, φωτίζεται η ψυχή, μελετώντας πάντοτε τα παθήματα του Χριστού. Έτσι μελετώντας συνεχώς, χύνοντας δάκρυα κάθε μέρα, ευχαριστώντας τον Δεσπότη για τα παθήματα που έπαθε για σένα, ώστε και κατά την ημέρα της παρουσίας του να γίνουν τα δάκρυά σου καύσιμα και δόξα μπροστά στο δικαστικό του βήμα. Κακοπάθησε και εσύ, μελετώντας τα παθήματα του αγαθού Δεσπότη. Δείξε υπομονή στους πειρασμούς. Έκφραζε ευχαριστίες από την ψυχή σου. Είναι μακάριος ο άνθρωπος που έχει μπροστά στα μάτια του τον ουράνιο Δεσπότη και τα παθήματά του και που σταύρωσε τον εαυτό του από όλα τα πάθη και από όλα τα γήινα πράγματα. Ο άνθρωπος που έγινε μιμητής του Δεσπότη του. Αυτή είναι η σύνεση. Αυτή είναι η διάθεση των φιλόθεων δούλων. Όταν γίνονται συνεχώς μιμητές του Δεσπότη στα καλά έργα. Σε προσκυνώ, Δέσποτα. Σε ευλογώ, αγαθέ. Σε οικετεύω, Άγιε. Πέφτω στα πόδια σου, φιλάνθρωπε, και σε δοξάζω, Χριστέ. Διότι εσύ, ο μονογενής Δεσπότης των απάντων, ο μόνος αναμάρτητος παραδόθηκες για μένα, τον ανάξιο αμαρτωλό στο θάνατο και μάλιστα στο σταυρικό θάνατο, για να ελευθερώσεις την ψυχή του αμαρτωλού, την δική μου ψυχή, από τα δεσμά των αμαρτιών. Και τι να σου ανταποδώσω για αυτά, Δέσποτα. Δόξα σε σένα, φιλάνθρωπε. Δόξα σε σένα, ελεήμων. Δόξα σε σένα, μακρόθυμε. Δόξα σε σένα, συγχωρητή όλων των παραπτωμάτων. Δόξα σε σένα που κατέβηκε στη γη να σώσεις τις ψυχές μας. Δόξα σε σένα που σαρκώθηκες στη μήτρα της Παρθένου. Δόξα σε σένα που δέθηκες με δεσμά. Δόξα σε σένα που μαστιγώθηκες. Δόξα σε σένα που περιπέχθηκες. Δόξα σε σένα που σταυρώθηκες. Δόξα σε σένα που ενταφιάστηκες. Δόξα σε σένα που αναστήθηκες. Δόξα σε σένα που κηρύχθηκες. Δόξα σε σένα που πιστεύτηκες. Δόξα σε σένα που αναλήφθηκες. Δόξα σε σένα που κάθισες με μεγάλη δόξα στα δεξιά του Πατέρα και που θα έρθεις ξανά με τη δόξα του Πατέρα και των Αγίων Αγγέλων να κρίνεις όλους τους ανθρώπους που αρνήθηκαν τα Άγια Παθήματά σου εκείνη τη φρικτή και φοβερή ώρα
όταν θα σαλευθούν οι δυνάμεις των ουρανών, όταν θα έρχονται συγχρόνως οι άγγελοι, οι αρχάγγελοι, τα κερουβίμ, τα σεραφείμ, με φόβο και τρόμο μπροστά στη δόξα σου. Όταν θα τρέμουν ξανά τα θεμέλια της γης και θα θρύπει κάθε ζωντανή ύπαρξη από τη μεγάλη, την ασύλλητη από τον νου δόξα σου. Εκείνη την ώρα θα με κρύψει η χάρη σου κάτω από τις φτερούγες της και θα σωθεί η ψυχή μου από τη φοβερή φωτιά και από το πρίξιμο των δοντιών και από το εξώτερο σκοτάδι και από το αιώνιο κλάμα για να λέω ευλογώντας «Δόξα σε αυτό που θέλεις να σώσει τον αμαρτωλό, χάρη στους πολλούς ικτυρμούς της εσπλαχνίας του». Τέλος και το Θεό δόξα. Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον μας. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον μας. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον μας. Αμήν.